Παιδιά, και σε αυτό το βίντεο θα ξαναπαίξουμε 99 μέρες στο δάσος. Πρωτού όμως ξεκινήσουμε, να θυμηθείτε να κάνετε όλοι μια εγγραφή, ένα like και ένα like θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, μπήκαμε στο παιχνίδι και όλο θα είναι 3 λεπτά βίντεο. Πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κόμμα φυσικά το δεξιλάρι. Εγώ βρήκα το coal. Είναι πολύ καλά που βρήκα το coal. Γιατί καθώς μπορούμε να βάλουμε τη βάση, πάμε. Ωραία. Τώρα που είναι level 2, θα ξαναβάλω τα τέτοια, θα περιμένουμε για να βγάλει τη φόρτωση. Ωραία. Σκέφτομαι και θα πάω να πάρω το πρώτο μου chest. Εδώ όπως βλέπουμε έχει ένα coal, ένα scraft. Ωραία. Και revolver armor. Βρήκα σφαίρες για το όπλο. Ωραία. Συνεχίζουμε. Φύγε ρε. Φύγε ρε μπρο. Πώς θα το ανοίξω εγώ όταν είστε μπροστά? Ωραία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα θα ανοίξουμε το και μου βγάλε ένα καλύτερο φακό. Ένα φακό βασικό. Έχω φακό επειδή έχω τον χαρακτήρα, οπότε δεν μας νοιάζει αυτό. Όπα. Έλα, πάμε να κάνουμε τη φωτιά level 3, μήπως και έχει καλύτερα πράγματα. Λοιπόν, level 3 είναι η βάση τώρα, ωραία. Θα αφήσω το κάρβουνο για μετά, γιατί έχω πάρει και το κάρβουνο. Και λέω θα το αφήσω μετά. Γιατί κάποιος θα κάνει κάποιο βλάκι. Καλύτερο άτσι. Φυσικά το καλύτερο άτσι. Good άτσι, δηλαδή μου βγάλε με λίγα λόγια. Κάνουμε αυτά τέτοια. Εγώ βρήκα κι άλλο coal. Μας χρειάζεται το coal για να το κάνουμε level 4. Δύσκολα αλλά πάει από level 3 level 4, οπότε το κρατάμε. Εδώ έχει κι άλλο chest ρε φίλε. Μπροστά μου πως είδατε έχει κι άλλο chest. Εδώ έχει coin. Πάτα παίρνουμε τα λουλουδάκια. Μην αφήνετε λουλουδάκια γιατί δεν θα είναι καλό. Ωραία. Καζουλίν δεν θα μου χρειαστεί, αλλά το πήρα. Τέλος πάντων. Τι είναι αυτό, revolver armor. Το fanatic. Σιγά το πράγμα που μας έδωσε. Μπαίνουμε μέσα στο σπίτι. Μπήκα. Είχα και άλλα coins που είναι πολύ καλό. Όχι, δεν θα με φάσεις. Έφυγες. Την έβγαινε. Άμα βρω τώρα καλύτερο σάκο θα είναι πολύ καλά. Ας πάνε, άσε το, έχω το coal και φέρουμε αυτά τα δύο. Ναι, το έφαγα κατά λάθος, συγγνώμη. Δεν έπρεπε να το φάω, τέλος πάντων.
σιγά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα έρθω ξανά και αύριο σε αυτό το σπίτι συγκεκριμένα. Δεν θα ήθελα. Μπρο, έρχεται στα αλήθεια. Ναι, μ' ακολουθά. Α, είμαι μόνος. Οπότε φαίνεται δεν έχουμε τίποτα. Και όλοι περιμένουν εμένα για να... Level 4 το έκανα τελικά. Δεν περίμενα. Άντε στράουν. Φάτω μου λίγο. Οι άλλοι που είναι? Κάτσε να βάλω τη σακούλη μου να δω που είναι οι άλλοι. Συνεχίζουμε. Συνέρωσα πως βλέπω. Δεν μου κάτω, φέρνουμε και αυτό. Και... Κάτσε το map. Δεν ήλθε ότι είμαι μόνος. Αύριο είμαι μόνος, το πιστεύω. Τέλος πάντων, μπορώ να το κάνω και μόνος στα πραγματικά. Θα θέλει πολύ περισσότερο από ό,τι ήταν με την παρέα. Τον πάνε αυτό κατευθείαν έτσι. Πάμε με το καλύτερο σάκο και το spear. Καλύτερο σάκο. Και εδώ θα πάρουμε το spear. Γιατί spear θα με το spear κόβει πιο πολύ damage από το κόβει το revolver, οπότε γι' αυτό το διάλεξα. Ναι, κόβει πιο λίγο ρε φίλε, θα με πει κάποιος. Ναι, ισχύει αυτό, αλλά κόβει, το κάνει πιο γρήγορα, οπότε τώρα που έχουμε το revolver, που έχουμε και το πρώτο παιδάκι, κατευθείαν έτσι. Ελπίζω απλά να μην φάω hits. Λοιπόν, το πρώτο παιδάκι, για να δούμε πού μπορεί να είναι. Κάπου εδώ είναι, να τους 12 καινούργια παιδική όχι. Την είχαν έτσι, κλαίμα είναι τότε. Πού είναι ρε, το παιδάκι? Τι είναι, πού το έβαλαν το πρώτο παιδάκι? Σαν. Κουνάς αυτό. Ωραία. Παίρνουμε και αυτό από εδώ. Θα γεμίσω coins για έναν λόγο, για να το αλλάξω με το Pell Trader μετά. Οπότε απλά μαζεύω coins τώρα. Μαζεύω coins, flowers. Να έχω βασικά flowers. Α, μη γυρνάς τώρα. Εδώ. Δεν το προλάβω το σπαλ. Άσε το. Βαλιέμαι να το ψάχνω, να το κυνηγάω τώρα. Και εδώ δείτε που θα με βγάλει revolver της εγώ ρε. Θα είναι πολύ αστείο. Θα είναι πάρα μου αστείο. Μετά έτσι πήρε και αυτό εδώ. Oh man, και revolver armor. Όχι ρε, μου το κάνεις. Take το θέλω. Take del. Πάω πίσω στο λιτρό σπίτι γιατί θα γίνει τώρα μέρα. Και νύχτα. Δεν προλάβω. Νομίζω προλαβαίνω. Πρέπει να φάω μόνο κρύα, θα σηκωμεί και θα σηκωμεί. Σπιάρ, έλα εδώ. Έλα εδώ εσύ. Δεν με νοιάζει, σε τρώω. Σε τρώω. Σάζω ζωή. Το λιγότερο που με νοιάζει τώρα. Βασικά θα πρέπει να με νοιάζει αυτό. Όχι ρε μπρο, λάθος με πήγα τόσο πάνω. Ανεβαίνουμε. Και ελπίζουμε και κάτι καλύτερο από αυτό που μας έδωσε. Έχει μπάντα, α. Θα ήθελα. Πολλά θες, δεν δέκω. Ελπίζουμε σε κάτι καλύτερο. Μπρα. Συνεχίζουμε. Εδώ έχει δύο. Good. Νομίζω έχει από εδώ πάμε. Πάω από εδώ γιατί έχει εδώ λουλούδια ρε μπρο.
Και μου αρέσει που έχει λουλούδια. Γιατί το έχω 48 λεπτά. Ξημερώνει και το έκανε αυτό. Leather body, καλό. Τι καλό. Λίγο καλό. Πολύ καλό είναι. Το leather body. Spear, έλα ρε. Και τις δύο μπορώ να φάω τώρα άμα θέλω. Αλλά τώρα βαγιά. Και τις δύο μπορώ να φάω, δηλαδή. Θα αφήσω. Θα θυμίσω να ζήσουμε ειρηνικά. Αλλιώς θα σου λέγα τότε πώς θα τους κάνουμε. Μην έρθεις. Άμα έρθεις σε τυπάτεις. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Δεν έχω καθόλου φαγητό. Αλλά με το σπίτι θα βρω πολύ γρήγορα. Να είδε ένα. Έπεσε ένα, έπεσε και πάλι. Ωραία. Το πάω εκεί στη φωτιά. Πώς δεν είναι έτσι. Δεν θυμήθηκα να. Είναι έτσι. Πάω και το πρώτο παιδάκι γιατί θα βρω εκεί πέρα πολύ κρύα στιγμή σίγουρα γι' αυτό. Ωραία, κλαίμα. Κλαίμα. Και δεν είμαι σχεδόν φυλασμένος οπότε. Ωραία. Έτσι είναι θέρμα. Ωραία, είναι 429 μέτρα από εκεί. Ήδη δικά που είναι και με spear. Έχω και τους δύο λύκους μαζί. Έλα τα δύο λύκοι εδώ. Έλα. Ίσως και αμέσως έχω και τις. Σίγουρα δεν τους έχω και τις. Τον έναν θέλω ρε μπρο. Οι άλλοι δύο μπορείτε να φύγετε. Ένα χρειάζομαι. Αυτό φορά τώρα. Κοίτα από αυτό ρε φίλε. Πω τι είναι. Σταμάτα λίγο. Σταμάτα να φωνάζεις. Σταμάτα να φωνάζεις είπα. Εσένα ρε λέω. Όχι αλλά ξέρω γιατί το λέω αυτό. Γιατί το λέω. Άσε με. Πιο σιγά ρε μπαμπά. Γιατί. Έτσι πιο σιγά θέλω εγώ. Ένα λεπτό. Κλείσε. Άσε με ρε μπαμπά που και ένα λεπτό. Και φωτιά ένα φουλάρο γιατί δεν μπορώ αλλιώς. Και έρχεται και νύχτα. Μην μιλάς. Ανεβάζω το καφέ και φτιάχνω τώρα και να φτιάξω για να αυτό και δύο τέτοια. Ωραία, πρώτα φέρνουμε το sunglass, το κρεβατάκι, το στέγαστρο, έτσι. Και τα bed traps. Τώρα το spear πάει δεύτερο. Πάει τελευταίο. Paint brush πάει λίγο στο πίσω. Old. Το flash fly. Έτσι είναι. Έχουμε ένα bed trap. Το bed trap θα πάνε ακριβώς δίπλα.
Έτσι. Ωραία, πάμε τώρα πίσω στο παιδάκι. Πάμε. Ωραία, συνεχίσαμε. Έλα εσύ εδώ. Ωραία. Ωραία, συνεχίζουμε. Plants, έτσι, πήραμε το πρώτο παιδάκι. Πήραμε το πρώτο. Έτσι, μορφή. Αυτό δεν το τολμώ. Θα το τολμήσω άμα είχα revolver. Αλλά τώρα που δεν έχω revolver δεν το τολμώ. Δεν έχω revolver, αλλιώς θα σου λέγα τώρα τι θα σε έκανα. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Να γυρίσω γιατί θα με επιτεθούνε. Εσύ, φίλε. Εσύ μπορείς να φύγεις. Good sack boy. Και φαγητό φύγει. Εγώ σπιάκα. Θα κάνω το αυτό λίγο. Έτσι το. Ωραία, έτσι μου το. Έναν έστω. Α, δύο έχει, εντάξει. Μπρα. Και τώρα ρε φίλε, εσείς τέλειο. Και αύριο θα δούμε που είναι το άλλο παιδί. Έτσι, σε ένα δεκάλεπτο ακόμα. Λοιπόν, δεν βλέπω που είναι το άλλο παιδάκι. Λοιπόν, για να δούμε λίγο που βρίσκεται το άλλο παιδάκι. Είναι 813 μέτρα προς τα πίσω. Με level 4 βάση νομίζω θα το κάνω. Ωραία, κάτσε λίγο να φτάσει το λάβο. Εδώ, το καλό το περιβάλλον. Το 18, το 18. Έχουμε και αυτό, είμαστε έτσι. Αλφα Peltpool. Άρχισε να βρέχει.
καλό πάρει. Λοιπόν. Τι τεστ έκανα. Reload είναι αυτό το μέρο. Έχω το πάνω στο αυτό. Μένα μου πέσει τώρα στο χέρι για να μου σας λέω. Μέρα φέρνω το σπίρ μου και τον μέσα. Αλλά δεν κόνει το κόνι. Με 65 coins. 65 coins. Τώρα θα είμαι ευχαριστημένος, όμως θα μου δώσει revolver. Δεν μου το δώσει. Σιγά μην μου βάλει αυτό που ήθελα εγώ. Μπρο φαρμακείο έχει από πίσω. Έχει να με λατρεύεται το κομμάτι. Φαρμακείο ρε. Το φαρμακείο. Μπάντα. Και θα κάνει 36 να πάω εκεί. Γιατί μην μου παίζει να βγάζει. Τι να τα κάνω αυτά. Bear Cars. Το έκλειψα. Και αν μου χρειαστεί πουθενά άλλα. Όπα, εδώ πέρα κάτι είδε, δεν μιλήσα απέναντι. Ήταν στη φάτισή μου, δεν είδα κάτι. Επιθετικό δηλαδή. Ωραία. Πάω φαρμακείο. Και θα πάω στο φαρμακείο. Ωραία, συνεχίζουμε. Φαρμακείο. Άμα τώρα μου. Όχι ρε μπρο, δεν τα κάνω. Δεν σε είδα καν ρε μπρο. Φύγε κάτω. Ας έρθει την νύχτα τέλος πάντων. Μέτικη, φίλε. Άμα δεν έχει κάτι καλύτερο μπάντατς, θα μας δίνει metal bro. Οπότε θα αφήσω λίγα κάτω. Κάτι τέτοιο. Και αυτά δίνουν πολύ καλύτερα. Και εδώ θα έχει και άλλα μελική, οπότε το ξέρω. Άλλο ένα μπάντατς έχει. Καλά, μπάντατς, medkit. Μπάντατς και medkit, ωραία, claim mine. Φάτα. Φύγετε. Ωραία, τρέχω. Είμαι δίπλα του έτσι. Στη βάση. Και έχω και medkit και bandage. Πολύ καλά πράγματα. Το λίγο ένα. Πολύ απλά. Έχουμε ένα bear trap. Και έχουμε την πηξίδα. Το τέτοιο. Bear trap εδώ. Freeze κουμπώνουμε εδώ. Την κατάψια και αυτήν εδώ και είναι καλά. Αυτά τα αφήνουμε κάτω γιατί απλά μοιάζει. Μάλλον χρειάζεται και ένα κατέβημα. Κάτι λίγο τέτοια. Άλλο ένα εδώ. Όχι μπάντα. Άσε μου. Το self, πού είναι το άφησα τώρα. Self. Έκανα δύο self.
θέλει. Ντύθει. Έχουμε και bird drops. Drop. Κάτσε εκεί. Drop. Κάτσε εκεί. Βασικά αυτά take. Ρε παιδάκι. Άλλο ένα που μου θέλει. Καλό τσέλ έχει εδώ. Rifle ή καλύτερο, το καλύτερο rifle με 6 σφαίρες. Ωραία. Με το rifle πας το καλύτερο παιδάκι. Πας για το καλύτερο πάτε. Ναι, πας. Πολύ. Έτσι και έτσι πας. Εγώ τι θέλω εδώ. Ρωμνά. Εκεί το έχω ανοίξει. Δεν το είχα δει, δεν με δεσλεύει το καλύτερο. Έχουμε rifle bro. Τρέχουμε όμως. Τρέχουμε. Όχι, τον νίκαμε. Φύγε ρε. Ωραία. Rifle εδώ. Basketball πολλά αυτό εδώ. Έγινε έτσι, τέλος. Ωραία. Μπορώ να κάτσω από εδώ πέρα κάτω και να μην χτυπήσει πέρα. Κάτσω από εδώ πέρα κάτω. Καμπέρωμα. Να τελειώσω το παιδάκι. Με rifle εκεί σπίρ, νομίζω θα καταφέρω να κάνω και το rifle παιδάκι. Κάτω από εδώ πέρα. Μια 40 δευτερόλεπτα. Δεν γίνεται να μην μπορεί να με κάνει εδώ πέρα. Ρε παιδάκι, μα την Παναγία. Αυτό είναι για τους κακούς, δεν για σένα. Θες πάνω. Ωραία, λοιπόν. Τώρα πρέπει να βρούμε και πάμε για το δεύτερο παιδάκι. Τώρα. Λοιπόν, πρέπει να κόψουμε το ξύλο. Ήρθε εκεί αυτό το μέρος. Ο στόχος μου τώρα είναι να μαζέψω όσο πιο πολύ ξύλο μπορώ. Άρε μου! Ναι.
Το μου είναι τώρα να παίρνουμε ξύλο. Ωραία, λοιπόν πήρα τώρα που πήρα ξύλο, πάω για το δεύτερο παιδάκι. Νομίζω αυτό δεν θα φτάσει, οπότε θα πάω σε αυτό το σπίτι που έχει πολύ καλό πραγμάτι και θα το βάλω. Επίσης πρέπει να φτιάξω το καλύτερο κρεβάτι τώρα. Μπαίνω εδώ μέσα, πιστεύω τις καρέκλες, αυτό. Ωραία, τα πήρα. Και coal. Είδα εδώ. Ωραία, καλό είναι το coal. Μας χρειάζεται. Πες του που μας έδωσε coal. Εδώ έχει κι άλλο γήπεδο του μπάσκετ. Αλλά όχι με καλό. Ναι. Σιγά. Ω, εκεί έχει κι άλλο σπίτι. 1.14. Θα έχει καμπερός εκτός. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Diamond 29 να πάμε. Ωραία, πολύ καλό το Diamond. Εδώ έχει κι άλλο. Κι άλλο. Καλά, άσε με. Με άφησες. Όχι, δεν με άφησες. Δεν με άφησες. Θα πεθάνεις. Φεύγω εδώ την προσολίτσα. Ωραία, σε αυτό το ιατρείο δεν μπήκα πριν. Θα μπορεί και έχω μπει. Δεν έχω μπει. Ωραία, παίρνω μπάντατς κατευθείαν. Έχω πολλά μπάντατς, είναι πολύ καλό. Θα το ανοίγουμε και δεν θα έχει καλό μπάντατς. Έχει κέικ, ακόμα καλύτερο. Είτε. Και με φούλα ρε. Ωραία. Η νύχτα έρχεται, όχι ρε φίλε. Ας πάμε. Πάω σε εκείνο το σπίτι γρήγορα. Θα τρέξω. Είναι και γρήγορη. Πρέπει να βρούμε ένα... Να μεταξύ έχω πολλά μάτια με έτοιμη πάνω μου. Που αυτό είναι πολύ καλό. Λολ. Έλα, δεύτερη φορά. Βγάλ' το μου ρε φίλε το αυτό. Έχω πολλά bandages που θα μου χρειαστούν, οπότε άσε με εδώ. Άστο και άστο, δεν θα τα χρειαστώ μετά. Άστο αυτά, τρία bandages έχουμε. Ω, 19 και είχε 12 δευτερόλεπτα νύχτα, τώρα το είδα. Γκουντάκι. Φέρτε μου. Είναι 3 μέρες. Όσο. Πώς μου το προλάβω, σε παρακαλώ. Oh man, the Pell Trader. Ναι, ήρθε ο Pell Trader όμως.